Φίλοι μου, γεια σας. Είμαστε ακόμα σε μια ειδωλολατρική εκπομπή, αν και σημερινή μπορεί να χαρακτηριστεί και χριστιανική εκπομπή. Είναι για το αν έχει πραγματοποιήσει ο Γιαχβέ αναστάσεις νεκρών στην Παλαιά Διαθήκη και μέσω ποιων πιστών του. Η απάντηση είναι ναι. Εκτός από τις γνωστές αναστάσεις που υπάρχουν στην Καινή Διαθήκη που έκανε ο Απόστολος Παύλος στον Εύτυχο και η Ανάσταση της Ταβιθά από τον Απόστολο Πέτρο, υπάρχουν άραγε αναστάσεις νεκρών στην Παλαιά Διαθήκη επειδή τις κάνανε. Τη μία την έκανε ο προφήτης Ηλίας, ανέστησε το γιο μιας κύρας. Την άλλη την που άσχετα τώρα αν είχε σκοτώσει καμία 300 ειδωλολάτρες με μαχαίρι, έκανε μια ανάσταση νεκρών. Την άλλη την έκανε ο Ελισέ, ανέστησε ένα βρέφος, άσχετα τώρα που κάποια παιδιά το φωνάζανε φαλάκρο και βγήκαν οι αρκούδες του Τζεχόβα και τα φάγανε ζωντανά. Και υπήρχε και μια τρίτη ανάσταση, κάποιος που κατά λάθος κάτι ληστές τον είχαν πετάξει στον τάφο, έναν πεθαμένο στον τάφο του Ελισέ, ακούμπησε στα κόκκαλά του και αναστήθηκε. Όλα αυτά υπάρχουν κάτω στην περιγραφή, τα αποσπάσματα για τις νεκραναστάσεις και του Γιαχβέ και των μαθητών του Ιησού Χριστού, του Αποστόλου Πέτρου και του Αποστόλου Παύλου. Σύντομο αυτό το βιντεάκι, όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να δει στην περιγραφή ότι αυτά που λέω ισχύουν και είναι γραμμένα στα Ιερά Γράμματα του Βίβλου. Έρεστο και ευδαιμονείτε, τσιού.